Για να δούμε ποιος από τους δύο οδηγούς. Πράσινη σημαία ξεκίνησαν, ο κύριος Τσιλιμπώνης αμυνόμενος. Κοίτα πως μπαίνει ρε, κοίτα τον Νάτος! Τέρμα κόφι, τέρμα κόφι! Κάπρο! Ένα θερμό χειροκρότημα! Και οι δυο πρώτοι! Και οι δυο πρώτοι! Στο πρώτο σκέλος λοιπόν, η βαθμολογία τους είναι ως εξής. 6-4 υπέρ του κυρίου Τσιλιμπώνη. Πάμε για το δεύτερο σκέλος. Ο κύριος Τσιλιμπώνης ως επιτιθέμενος, ο κύριος Τσιβόπουλος ως αμυνόμενος. Πολύ μικρές οι διαφορές τους. Μπράβο! Παρακολουθούμε λοιπόν κυρίες και κύριοι φίλοι του μηχανοκίνητου του αθλητισμού το μεγάλο τελικό, ο οποίος θα κρίνει τον πρωταθλητή του πρώτου τρίτου του εξάμεινου. Ξεκίνησαν! Πάμε, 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 πάμε! Μοναδική χορογραφία! Μοναδική χορογραφία! Για να δούμε ποιος θα στεφτεί πρωταθλητής του σημερινού αγώνα! Μοναδική χορογραφία! Πριν ανακοινώσω τα αποτελέσματα, ένα μεγάλο χειροκρότημα για τους σημερινούς μας πρωταγωνιστές! Πάμε, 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 πάμε! Σε όλους σας αξίζουν τα θερμά μας συγχαρητήρια! Σας ευχαριστούμε πολύ! Σε λίγο ανακοινώνω τα αποτελέσματα. Τρίτος ο τέτοιος, δεύτερος Τσιβόπουλος, πρώτος Τσιλιμπώνης. Φλαμίγκο Πάρκ! Νικητής του πρώτου Drift Ξάνθης! Τσιλιμπώνης. Στο δεύτερο σκέλος λοιπόν έχω τη βαθμολογία. 5 για τον κύριο Τσιβόπουλο, 5 για τον κύριο Τσιλιμπώνη. Κι άλλο! Κι άλλο! Κι άλλο! Πάμε χέρια ψηλά! Πάμε, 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 πάμε! Κι άλλο ρε! Κι